Γεια σας, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην παρουσίαση μιας νέας επιχειρηματικής ευκαιρίας που μπορεί σε όποιον την πιστέψει να του αλλάξει την ποιότητα ζωής του και να τον καταστήσει οικονομικά ανεξάρτητο σε μικρό χρονικό διάστημα. Όλοι όσοι βλέπετε αυτή την παρουσίαση τώρα, το κάνετε παρακινούμενοι από άτομα που θέλουν να σας βοηθήσουν στην απόκτηση της οικονομικής σας ανεξαρτησίας. Τώρα, πώς θα μπορούσε η ζωή όλων μας να βελτιωθεί βλέποντας αυτή την παρουσίαση? Πώς θα μπορούσαμε εγώ ή οι άνθρωποι που σας δείχνουν αυτή την παρουσίαση να σας βοηθήσουμε στο να πετύχετε τον πιο πάνω στόχο? Η απάντηση, όπως θα δείτε και μόνοι σας, είναι απλή και ακούει στο όνομα My Fun Life. Στα επόμενα λεπτά θα μιλήσουμε για μια νέα ιδέα, για ένα πρωτοποριακό τρόπο που δίνει δυνατότητα να δημιουργήσουμε μια δική μας online επιχείρηση, δημιουργώντας εισοδήματα από το χώρο των εφαρμογών για τα κινητά και της τουριστικής βιομηχανίας. Όμως, πρωτού αναλύσουμε τον τρόπο που εργάζεται η εταιρεία, ας δούμε τον λόγο γιατί πλήστοι από εμάς παρακολουθούμε αυτή την παρουσίαση. Όπως γνωρίζετε, λόγω της οικονομικής κρίσης, τα εισοδήματα και οι μισθοί όλων μας έχουν μειωθεί σε όποιον τομέα και αν εργαζόμαστε. Όλοι θέλουν μια απάντηση στο ερώτημα πώς θα είμαστε μετά την οικονομική κρίση. Πριν περάσουμε στο κυρίως θέμα, και αφού στη συνέχεια θα μιλήσουμε για Internet Marketing, ας δούμε κάποια παραδείγματα από τις μεγαλύτερες εταιρείες που γεννήθηκαν ελάχιστα χρόνια πριν μέσα στον χώρο αυτό. Η εταιρεία Zynga, που κατασκευάζει παιχνίδια διαδικτύου που όλοι γνωρίζουμε, μπήκε πρόσφατα στο χρηματιστήριο και αποτιμήθηκε στο 1 δις. Κάτι άλλο που όλοι γνωρίζουμε, το Facebook, αποτιμήθηκε στο αστρονομικό ποσό των 104 δις. Τώρα, γιατί μας αφορούν εμάς όλα αυτά? Βασικά δεν μας αφορά το αποτέλεσμα, αλλά ο τρόπος με τον οποίο αυτές οι εταιρείες κατάφεραν να φτάσουν σε ελάχιστα χρόνια τζίρους που παλαιότερα χρειαζόντουσαν δεκαετίες για να χτιστούν. Το μεγάλο ερώτημα είναι πώς γίνεται κάτι που είναι δωρεάν, που προσφέρεται δωρεάν, να αξίζει πάνω από 100 δις. Η απάντηση είναι απλή αλλά και πολύ ενδιαφέρουσα. Το Facebook, η Google, το YouTube και πολλές άλλες παρόμοιες εταιρείες προσφέρουν τις υπηρεσίες τους δωρεάν αλλά πουλούν διαφήμιση. Με απλά λόγια, όπως και στο παραδοσιακό εμπόριο, όσο πιο κεντρικό είναι ένα κατάστημα, τόσο περισσότερη θα είναι η κίνησή του, άρα και η αξία του πολύ μεγαλύτερη. Το κυριότερο εδώ ερώτημα ποιο είναι? Ποιος ευθύνεται που το Facebook και όλες αυτές οι εταιρείες έχουν πολλούς χρήστες? Ποιος διαφήμισε το Facebook και την Google? Και πάλι, η απάντηση είναι πολύ απλή. Όλοι εμείς. Εμείς όλοι, συνειδητά ή ασυνείδητα, καλέσαμε φίλους στο Facebook και στο Twitter και ανεβάσαμε βίντεο στο YouTube. Κάθε φορά δηλαδή που καλούμε κάποιον και γίνεται μέλος αυτών των εταιρεών, η αξία του απλά μεγαλώνει. Αυτό όμως δεν τελειώνει εδώ, για τον απλούστατο λόγο ότι και αυτοί που καλέσαμε θα καλέσουν και άλλους, κάνοντας την αξία αυτών των εταιρεών να σπάει το ένα ρεκόρ μετά το άλλο. Το θέμα είναι το εξής τώρα. Αν πριν 1, 2 ή 3 χρόνια κάποιοι απέκτησαν Facebook εξαιτίας μας και κάποιοι δικοί τους γνωστοί το ίδιο, μπορεί εξαιτίας μας να προέκυψαν εκατοντάδες ή και ακόμα χιλιάδες χρήστες χωρίς καν να το ξέρουμε. Συνοψίζοντας, αφού η αξία αυτών των εταιρεών προκύπτει από το κοινό που εμείς όλοι δημιουργήσαμε, δεν θα έπρεπε να δικαιούμαστε ένα μικρό μέρος των κερδών. Αυτά όμως αφορούν πλέον το παρελθόν και όπως ξέρουμε, οι ευκαιρίες είναι σε αυτά που θα έρθουν και όχι σε αυτά που έχουν ήδη έρθει. Η επόμενη μεγάλη επανάσταση είναι οι εφαρμογές για τα κινητά. Το 2008 η Apple δημιούργησε το πρώτο App Store. Το 2013 έχουμε πλέον 2 δισεκατομμύρια downloads εφαρμογών κάθε μήνα. Τον περασμένο Ιούνιο ξεκίνησε τις εργασίες της η πρώτη εταιρεία της οποίας οι εφαρμογές θα πληρώνουν όσους τις κάνουν γνωστές. Η πρώτη εφαρμογή είναι μια ταξιδιωτική εφαρμογή. Οπότε η επιχείρηση μας κινείται στον καινοτόμο χώρο των smartphones, αλλά στην ουσία αφορά κάτι που όλοι καταλαβαίνουμε και αγαπάμε, τα ταξίδια. Εδώ απλά να διευκρινίσουμε ότι εάν κάποιος δεν έχει smartphone, μπορεί να έχει πρόσβαση στο προϊόν και από τον ηλεκτρονικό του υπολογιστή. Ας δούμε τώρα τα προϊόντα που μας προσφέρει η εταιρεία μέσα από την πρώτη της εφαρμογή. Τα 3 πρώτα προϊόντα είναι το Chat-in Booking, τα Fun Condos και τα Fun Trips. Ας δούμε λίγο τώρα πιο αναλυτικά τα προϊόντα ένα προς ένα. Το Chat-in Booking είναι ένα δικό μας online ταξιδιωτικό γραφείο από το οποίο μπορούμε να κλείσουμε πτήσεις, ξενοδοχεία, κρουαζιέρες και πολλά άλλα. Εδώ δεν μιλάμε για συγκεκριμένες αερογραμμές ή ξενοδοχεία χαμηλού κόστους, αλλά για ξενοδοχεία που έτσι για αλλιώς θα μέναμε και αεροπορικές εταιρείες που έτσι για αλλιώς θα προτιμούσαμε. Άρα σε αυτό το προϊόν δεν θα λέγαμε ότι έχουμε σοβαρές εκτόσεις, απλά κλείνοντας τα εισιτήρια μας ή το φίλο μας, ένα ποσοστό προμήθειας που θα έπαιρνε ο πράκτορας επιστρέφει σε εμάς. Το τι μας προσφέρει όμως επιπλέον εδώ, στο
στο θέμα των ξενοδοχείων η εταιρεία είναι το 110% best rate guarantee. Για παράδειγμα, εάν κλείσουμε ένα δωμάτιο σε ξενοδοχείο και το βρούμε αλλού πιο φθηνά εντός 24 ωρών, η εταιρεία μας επιστρέφει σε μετρητά το 110% της διαφοράς. Δηλαδή, εάν για παράδειγμα κλείναμε ένα δωμάτιο $200 και το βρούμε αλλού 160, η εταιρεία μας επιστρέφει το 110% της διαφοράς, δηλαδή $44. Τώρα, όπως και με το Facebook, το Twitter, το YouTube και πολλές άλλες εταιρείες, μπορεί οποιοδήποτε να αποκτήσει εντελώς δωρεάν το δικό του online ταξιδιωτικό γραφείο, αρκεί απλά να τον προσκαλέσει κάποιος που είναι ήδη μέλος. Οπότε, μπορούμε να προσκαλέσουμε όποιους θέλουμε να γίνουν δωρεά χρήστες και με αυτόν τον τρόπο να μπορούν όλοι να κερδίζουν επιστροφή χρημάτων. Το δεύτερο προϊόν που αποκτάμε είναι, όπως έχουμε πει, τα Fun Condos. Τα Fun Condos μας δίνουν πρόσβαση σε εβδομαδιαίες διακοπές, σε πολυτελή τετράστερα και πεντάστερα ξενοδοχεία σε όλον τον κόσμο, σε εκπτώσεις που φτάνουν το 60 μέχρι και το 70% της πραγματικής τους αξίας. Ας δούμε τώρα μερικά παραδείγματα. Στη Χαβάη, ένα εξωτικό προορισμό, σε στούντιο για 4 άτομα για μία εβδομάδα μέσα στο Φεβρουάριο του 2014, η επίσημη τιμή στο site του ξενοδοχείου είναι $2.307 και για τα μέλη της εταιρείας $1.034. Στη Φινλανδία, σε resort για 6 με 8 άτομα για μία εβδομάδα μέσα στο Δεκέμβριο του 2013, η τιμή για τα μέλη είναι μόλις $399, δηλαδή περίπου €38 το άτομο για όλη την εβδομάδα. Στην Πάτρα, σε στούντιο ή πολυτελείας δωμάτιων 3 ατόμων, σε ξενοδοχείο 5 αστέρων για μία εβδομάδα, το μήνα Δεκέμβριο, με καθημερινό πρωινό, η τιμή στο site του ξενοδοχείου είναι $1.022, ενώ για τα μέλη μας $428. Στη Ρόδο, σε στούντιο για 4 άτομα τον Οκτώβριο του 2013, για μία εβδομάδα, η τιμή στο site του ξενοδοχείου είναι $1.078, ενώ για τα μέλη της εταιρείας $726. Στην Πάτρα, σε στούντιο για 4 άτομα τον Νοέμβριο του 2013, για μία εβδομάδα με καθημερινό πρωινό, η τιμή στο site του ξενοδοχείου είναι $1.033, ενώ για τα μέλη μας μόλις $512. Το τρίτο προϊόν που αποκτάμε είναι τα Fun Trips. Εδώ σε αυτό το προϊόν εκμεταλλευόμαστε την ενωμένη αγοραστική μας δύναμη και πετυχαίνουμε απίστευτα χαμηλές τιμές. Για παράδειγμα, αντί να κλείσουμε μία καμπίνα σε ένα κρουαζιερόπλοιο, κλείνουμε για μία κρουαζιέρα όλο το κρουαζιερόπλοιο. Τώρα όμως θα μπούμε στο κεφάλαιο που πιθανόν περιμένετε περισσότερο. Το πώς βγάζουμε λεφτά. Το οικονομικό μοντέλο που χρησιμοποιεί η εταιρεία ονομάζεται 3x10 Force Matrix. Πώς αναπτύσσεται τώρα αυτό το Matrix? Ας υποθέσουμε πάνω βρίσκεται κάποιος από εσάς. Ακριβώς κάτω από εσάς μπορούν να τοποθετηθούν 3 άτομα, είτε από εσάς, είτε αν έχετε ένα ενεργό applying από τον applying σας. Ακολούθως, ο τέταρτος που θα τοποθετηθεί θα μπει κάτω από τον πρώτο, ο πέμπτος κάτω από τον δεύτερο, ο έκτος κάτω από τον τρίτο και ούτω καθεξής. Άρα, στο πρώτο επίπεδο έχουμε 3 άτομα, στο δεύτερο 9, στο τρίτο 27, στο τέταρτο 81 και ούτω καθεξής. Όπως όλοι καταλαβαίνετε, ένα Matrix είναι δύσκολο να κυλήσει τόσο τέλεια για τον απλούστατο λόγο ότι κάποιοι κάνουν πολλή δουλειά, κάποιοι πιο λίγη δουλειά και κάποιοι καθόλου. Το θετικό στον τρόπο ανάπτυξης αυτού του Matrix είναι ότι δεν είναι γεωγραφικά περιορισμένο. Δηλαδή, μπορούμε να εισάγουμε άτομα από όποιο μέρος του πλανήτη θέλουμε. Πάμε τώρα να δούμε με ποιους τρόπους η εταιρεία μας αμείβει. Υπάρχουν 3 συν 2 είδη μπόνους. Τα πρώτα 3 μπόνους που θα αναλύσουμε είναι το Coding Bonus, το Matrix Bonus και το Matching Bonus. Ας ξεκινήσουμε με το Matrix Bonus. Εάν δούμε τα άτομα σε ένα πλήρες ανεπτυγμένο Matrix, θα είναι σε αριθμούς όπως βλέπετε στην οθόνη σας. Για τα άτομα που έχουμε στο πρώτο επίπεδο, δικαιούμαστε $1 κάθε μήνα. Για τα άτομα που υπάρχουν στο δεύτερο επίπεδο, $1 και ούτω καθεξής μέχρι και το έκτο επίπεδο. Για τα άτομα που υπάρχουν στο 7ο επίπεδο, δικαιούμαστε $2 το μήνα και για τα επίπεδα 8, 9 και 10 και πάλι $1 ανά άτομο. Στα πρώτα 3 επίπεδα δικαιούμαστε να κερδίζουμε χρήματα, ακόμη και αν δεν έχουμε κάνει καμία προσωπική σύσταση. Για να δικαιούμαστε πληρωμές για τα επίπεδα 4 έως και 7, αρκεί μόνο να έχουμε συστήσει 3 άτομα. Δηλαδή, με μόνο 3 συστάσεις, δικαιούμαστε να έχουμε πληρωμές για τα άτομα που έχουμε στα πρώτα 7 επίπεδα του Matrix μας, ανεξάρτητα εάν αυτά τα άτομα προήρθαν από εμάς ή τους πρώτους μας 3 ή από τον εισηγητή μας. Τα επίπεδα 8, 9 και 10 ξεκλειδώνουν σε συνεργάτες που κάνουν περισσότερες προσωπικές εγγραφές. Λεπτομέρειες για το πώς γίνεται αυτό, εάν θα θέλατε, θα μπορούσε να σας δώσει το άτομο που σας δείχνει αυτή την παρουσίαση. Ας προχωρήσουμε στο Matching Bonus.
Στο matching bonus παίρνουμε ποσοστό από 10 μέχρι και 50% του ποσού που κερδίζουν οι προσωπικές μας συστάσεις από το matrix bonus. Δηλαδή, εάν έχουμε συστήσει 20 μέλη της εφαρμογής που κερδίζουν από $100 από το matrix bonus, εμείς θα κερδίζουμε έξτρα $800 κάθε μήνα. Εδώ να διευκρινίσουμε ότι αυτά τα λεφτά τα παίρνουμε από την εταιρεία και όχι από οποιοδήποτε από τα μέλη μας. Το τρίτο bonus είναι το coding bonus. Το coding bonus ξεκινά να μας αμείβει μετά την τρίτη προσωπική μας εγγραφή. Πώς το κάνει τώρα αυτό? Στο τέταρτο, πέμπτο και έκτο άτομο που εμείς εισάγουμε, η εταιρεία μας δίνει $5 για τον καθένα. Όπως έχουμε πει, για τις πρώτες 3 προσωπικές εγγραφές, το coding bonus δεν αμείβει αυτόν που τις έχει κάνει. Άρα, για τους πρώτους 3 του τέταρτου μας, τους πρώτους 3 του πέμπτου μας και τους πρώτους 3 του έκτου μας, αυτά τα $5 θα έρθουν σε εμάς, επειδή όπως λέει και η ονομασία του bonus, είναι κωδικοποιημένα σε εμάς. Τώρα, το ίδιο ακριβώς θα συμβεί και για τους πρώτους 3 των πρώτων 3 και για τους πρώτους 3 των επόμενων 3 με τέρμα το άπειρο. Τι γίνεται όμως μετά την έκτη μας εγγραφή? Το ίδιο ακριβώς πράγμα. Με τη διαφορά τώρα ότι για την 7η, 8η, 9η και 10η προσωπική μας εγγραφή γίνονται $8 ανά άτομο. Και αυτό δεν σταματά εδώ. Μετά τη 10η μας εγγραφή, τα δολάρια γίνονται 10 με όριο προσωπικών εγγραφών το άπειρο. Δηλαδή, με απλά λόγια, ένα ενεργό μέλος κάθε Παρασκευή θα παίρνει $5, $8 και $10 που ίσως να μην ξέρει από πού προέρχονται. Τώρα, κάποιος θα μπορούσε να ρωτήσει, με όλα όσα αυτή η εταιρεία μας προσφέρει, ποιο θα ήταν λογικό ποσό να ζητούσε σαν μηνιαία συνδρομή από τα μέλη? $200, $100, $50. Εδώ είναι αυτό που κάνει αυτή η εταιρεία να ξεχωρίζει. Το αρχικό κόστος εγγραφής και παράλληλα και η πρώτη μηνιαία συνδρομή είναι μόλις $25, δηλαδή περίπου €18. Δηλαδή, εάν θυμηθούμε λίγο τον τρόπο πληρωμής από το matrix bonus, κάποιο μέλος το οποίο έχει 25 άτομα στο matrix του, σε οποιοδήποτε επίπεδο από τα πρώτα 6, αυτό το μέλος πλέον συμμετέχει εντελώς δωρεάν. Ας δούμε τώρα τα άλλα 2 bonus που προσφέρει η εταιρεία όπως αναφέραμε αρχικά. Το πρώτο bonus απευθύνεται σε όσους θέλουν να ξεκινήσουν τώρα μαζί μας. Όποιο άτομο από την ημέρα που θα εγγραφεί καταφέρει εντός 7 ημερών να κάνει 3 προσωπικές εγγραφές, η εταιρεία του επιστρέφει το αρχικό ποσό των $25 πίσω. Το άλλο bonus απευθύνεται σε όσους πραγματικά θέλουν να δουλέψουν. Όσα μέλη καταφέρουν να φτιάξουν Matrix πέραν των 1.000 ατόμων, η εταιρεία τους προσφέρει επιπλέον από τα υπόλοιπα bonus ακόμη $400 το μήνα για την απόκτηση του αυτοκινήτου της δικής τους επιλογής. Άρα, ανακεφαλαιώνοντας, έχουμε μια επιχείρηση με προοπτική διεθνούς ανάπτυξης που κινείται σε πλούσιους και γρήγορα ανεπτυγμένους χώρους, που διαθέτει τους πλέον επίκαιρους τρόπους προώθησης, που διακινεί ένα προϊόν που όλοι αγαπούν, στην οποία ξεκινάς με μόνο €18 και έχει λειτουργικά έξοδα μόνο €18 το μήνα. Όσοι βλέπετε τώρα αυτή την παρουσίαση, συμβουλευτείτε τα άτομα που σας παρακίνησαν να τη δείτε, πώς μπορείτε κι εσείς να μπείτε στην ομάδα μας και να έχετε κι εσείς, όπως και εμείς, δικαίωμα στο όνειρο και στην οικονομική ανεξαρτησία. Κάπου εδώ η παρουσίαση αυτής της μοναδικής επιχειρηματικής ευκαιρίας έφτασε στο τέλος. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τον χρόνο σας.